και εκλεκτοί προσκεκλημένοι και παριστάμενοι στην εκδήλωση, κυρίες και κύριοι, συνιστά ιδιαίτερη τιμή για μένα η παρουσία μου σε αυτή τη σημαντική εκδήλωση που πραγματοποιείται με πρωτοβουλία της Περιφέρειας Δυτικής Αττικής, Δυτικής Ελλάδας, σε συνεργασία με τον Δήμο Δυτικής Τερχαρίας, και σας ευχαριστώ από καρδιάς για την πρόσκληση και συμμετοχή μου σε αυτή την εκδήλωση. Κύριε Αντιπεριφερειάρχη, εκφράζω τα συγχαρητήριά μου για αυτή την πρωτοβουλία σας. Χαιρετίζω εκ μέρους του Υπουργού, κ. Θεοδόρου Λιβάνιου, αυτή την ανοιχτή εκδήλωση, εκφράζοντας την ικανοποίησή μας προς όλους για την σημερινή συνέδεση. Πρωτοβουλίες όπως η σημερινή αποτελούν δείγμα μιας συνεχώς αυξανόμενης αφύπνισης και ευαισθησίας, καταδεικνύουν την πρόθεση, τη βούληση, την επιθυμία για συνεργασία και αλληλεγγύη, για συμμετοχή στην κοινή προσπάθεια και στον κοινό στόχο, που δεν είναι άλλος από την άμβληση έως και την οριστική εξάλληψη του προβλήματος των εκατοντάδων χιλιάδων αδέσποτων που δυστυχώς διαβιούν στους ελληνικούς δρόμους, την ευαισθητοποίηση και εφαρμογή του νόμου και ιδίως την περιστολή του φαινομένου της κακοποίησης των ζώων γενικότερα. Στην Ελλάδα του 2024, η εικόνα των πόλεων και της επαρχίας συνεχίζει να είναι αποκαρδιωτική. Με αμέτρητα πλάσματα να ζουν στους δρόμους, στα καταφύγια και στα σπίτια εθελοντών, περιμένοντας μια καλύτερη ζωή. Αδέσποτο ζώο συντροφιάς είναι αυτό που ζει στον δρόμο, όχι από επιλογή, αλλά μετά την εγκατάλειψή του από τον άνθρωπο, με συνέπεια να περιπλανιέται και να συμπτύζεται από τα απορρίμματα, να είναι εκτεθειμένο σε διάφορες αρρώστιες, να πέφτει θύμα κακοποίησης, τραυματισμού και θανάτωσης από οχήματα, φόλες, πυροβολισμούς. Επίσης, να ζευγαρώνει και να γεννά κατ' επανάληψη, συνεχίζοντας έτσι το φαύλο κύκλο της αδεσποτείας και έχοντας, να ξέρετε, μέσο όρο ζωής 2 με 3 χρόνια κάτω από τις συνθήκες που σας περιέγραψα. Είναι εξαιρετικά σημαντικό να κατανοήσουμε ότι το πρόβλημα δεν είναι τα αδέσποτα ζώα, αλλά ο ανθρώπινος παράγοντας, και εκεί πρέπει να εστιάσουμε την προσοχή μας. Την ευθύνη λοιπόν δεν την έχουν τα ζώα, αλλά εμείς οι άνθρωποι, γιατί εμείς δημιουργούμε τα αδέσποτα και δεν έχουμε κατανοήσει ότι τα ζώα δεν είναι αντικείμενα και πόσο μάλλον σκουπίδια που κάποιοι νοιάζουν, νομίζουν ότι είναι, αλλά συναισθανόμενα και νοήμωνα πλάσματα. Έμφαση διαχρονικά δίδεται δυστυχώς στη διαχείριση των ήδη αδέσποτων, δηλαδή στην αντιμετώπιση του συντόματος. Θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι το θεωρητικό κόστος διαχείρισης εντός καταφυγίων ή άλλων δομών φιλοξενίας κυμαίνεται κατά μέσο όρο από 500 μέχρι 1.000 ευρώ το ζώο ανά έτος. Επίσης, όπως θα δούμε αναλυτικότερα παρακάτω, τα εκτιμόμενα αδέσποτα ζώα συντροφιάς στη χώρα μας φέρεται να ανέχονται στα 4 περίπου εκατομμύρια. Απλές μαθηματικές πράξεις μας καταδεικνύουν ότι το ετήσιο κόστος θα κυμαίνεται από 2 έως 4 δισεκατομμύρια ευρώ. Με άλλα λόγια, δηλαδή, ισούται περίπου με το κόστος μιας μοίρας ραφάλ το χρόνο, καθώς μια μοίρα απαριθμεί 24 αεροσκάφη, με κόστος αναμονάδα 100 με 120 εκατομμύρια ευρώ. Ήτι συνολικά τα 3 δισεκατομμύρια η μοίρα των ραφάλ, των ευαισθητών ραφάλ. Απλά αυτά σας τα αναδεικνύω για να δείτε την έκταση προβλήματος.
Έτσι λοιπόν το πρόβλημα, όπως αντιλαμβάνεστε, δεν γίνεται με καλύτερη διαχείριση. Άλλωστε, δεν είναι τυχαίο ότι έχει επικρατήσει ο όρος διαχείριση αντί επίλυση του προβλήματος, όρος που κατά τη γνώμη μου υποκρύπτει μια διάθεση υπεκφυγής, παράκαψης ή μετάθεσης του προβλήματος στο μέλλον, ενίοτε δε υπό το πρίσμα της λεγόμενης δημιουργικής ασάφειας. Παρ' όλα αυτά, όπως κάθε πρόβλημα έχει και αυτό τη λύση του, αρκεί να έχουμε πραγματική βούληση, το τονίζω, πραγματική βούληση και όχι επίπλαστη και γνώση για τον τρόπο που πρέπει να το αντιμετωπίσουμε. Ας δούμε όμως την πραγματική διάσταση του προβλήματος της μεγέθυνσης του αδέσποτου πληθυσμού των ζώων συντροφιάς στη χώρα. Οι ανεξέλεγκτες γένες κυρίως των δεσποζόμενων είναι η νούμερο 1 αιτία δημιουργίας αδέσποτων ζώων συντροφιάς. Αυτό θα πρέπει να είναι ξεκάθαρο προς όλους. Στηρώνοντας το σκύλο ή την κάτα μας, βοηθάμε στο να μην αυξάνεται ο αριθμός των αδέσποτων. Δίνουμε την ευκαιρία να υιοθετηθούν οι σκύλοι και οι κάτες που βρίσκονται σε ανάγκη. Ενώ την ίδια στιγμή θωρακίζουμε την υγεία τους και αυξάνουμε το προσδόκιμο ζωής τους. Αυτοί που δεν τα αγαπούν, αυτοί που δεν τα θέλουν, αλλά και εκείνοι που είναι αδιάφεροι απέναντι στα αδέσποτα, συμφωνούν τουλάχιστον σε ένα πράγμα. Κανένας δεν τα θέλει στους δρόμους. Ας προσπαθήσουμε λοιπόν ο καθένας ξεχωριστά, αλλά και όλοι μαζί, για μια Ελλάδα χωρίς πλάσματα στους δρόμους, ας γίνουμε μέρος της λύσης και όχι του προβλήματος. Αναντιστοιχεία προσφοράς και ζήτησης. Οι σκύλοι και οι γάτες που ψάχνουν σπίτι είναι πολύ περισσότεροι από τις οικογένειες που αναζητούν να υιοθετήσουν. Η ζήτηση δηλαδή είναι ανελαστική. Η προσφορά, δηλαδή οι γένες, υπερκαλύπτει τη ζήτηση. Με άλλα λόγια, γεννιούνται τόσα πολλά δεσποζόμενα που δεν μπορούν να απορροφηθούν από τη ζήτηση, η οποία είναι, όπως σας προανέφερα, ανελαστική. Αυτό σημαίνει ότι θέλουμε λιγότερες γένες για να ισοσκελίσουμε αυτή την προσφορά και ζήτηση. Αλλά και η χνηλασιμότητα νεογέννητων ως προς το θηλυκό γεννήτωρα μέσω του DNA, σε περίπτωση που επιλέξουμε τη μη στήρωση του ζώου μας. Πιο συγκεκριμένα, η εγκατάλειψη ενός ενήλικου ζώου απαιτεί από την κοινωνία να βρει μια νέα οικογένεια για το υπόλοιπο της ζωής του ζώου. Παραδείγματος χάρη, ένα γέρικο κυνηγόφυλλο που εγκαταλείπεται απαιτεί 2 με 4 χρόνια μέχρι να αποβιώσει. Η εγκατάλειψη όμως μιας γένας με 8 κουτάβια, με προσδόκιμο ζωής περίπου τα 15 χρόνια, απαιτεί, αν κάνετε τις μαθηματικές πράξεις, 120 χρόνια οικογενειακής αλβορής. Αυτό το τσουνάμι από εγκαταλελειμμένες γένες με 5 και 10 κουτάβια, κάθε φορά είναι ο λόγος που η φιλοζωική κοινότητα ζητούσε απεγνωσμένα και εξακολουθεί να επιζητά τη στήρωση για την αναχέτηση του υπερπληθυσμού των ζώων συντροφιάς. Το ποσοστό των ανεπιθύμητων γεννών είναι υψηλό. Η υπερκινητικότητα είναι κυρίως προϊόν αδιαφορίας και όχι εσκεμμένης αναπαραγωγής. Αυτό θα πρέπει να γίνει κατανοητό. Το ποσοστό της στήρωσης, το δεσποζόμενο σκήνο στη χώρα μας, εξακολουθεί να είναι χαμηλό. Τα ατυχήματα γίνονται γιατί πολλά σκυλιά δεν είναι στρωμένα. Η αποανωνυμοποίηση των ζώων μέσω της ηλεκτρονικής σήμανσης, αλλά και της λήψης βιολογικού υλικού DNA θα συμβάλλουν καταλυτικά στο δραστικό περιορισμό των ανεξέλεγκτων γεννήσεων, στην εξάλληψη προφανώς των εγκαταλείψεων,
αλλά και στην εκδίκηση της αδεσποτείας των ζώων στην ουσία στη χώρα μας. Στο βίντεο που ακολουθεί θα δούμε όλες τις αποχρώσεις της κοινωνικής μας ανευθυνότητας, στην οποία δυστυχώς οφείλεται η ανεξέλεκτη αναπαραγωγή αδέσποτων ζώων σε πολλά αστικά κέντρα και πρωτίστως στην περιφέρεια.